Γεια σας φίλοι μου. Το επόμενο χριστουγεννιάτικο σχέδιο που θα φτιάξουμε είναι ένα ζαχαρωτό. Το γνωστό δίχρωμο ζαχαρωτό, άσπρο κόκκινο, που κρεμάμε στο δέντρο μας και συμβολίζει τα Χριστούγεννα. Για να το φτιάξουμε αυτό θα χρειαστούμε λίγο κόκκινο νήμα, λίγο άσπρο νήμα και λίγο σύρμα για να το στερεώσουμε να πάρει το σχήμα που θέλουμε. Επίσης και λίγο χρυσό για να φτιάξουμε το κρεμαστάκι του. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Παίρνουμε το κόκκινο νήμα μας λοιπόν και ξεκινάμε κάνοντας μία αλυσίδα με 50 πόντους. «49, 50, κάνουμε και 2 πόντους για την αρχή της επόμενης σειράς και ξεκινάμε να κάνουμε τη δεύτερη σειρά μας, η οποία είναι εξής απλή. Σε κάθε θυλάκι, ξεκινάμε από το τρίτο θυλάκι, σε κάθε θυλάκι θα πλέκουμε 2 ποδαράκια. Ένα και άλλο ένα στο ίδιο θυλάκι. Πλέκουμε όλα τα θυλάκια λοιπόν, τα 50 θυλάκια της αλυσίδας μας με ποδαράκια, με 2 ποδαράκια σε κάθε αλυσίδα. Αν θέλετε να με υποστηρίξετε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να ενεργοποιήσετε και τις ενημερώσεις για να βλέπετε άμεσα όλες τις νέες δημιουργίες μου. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Όπως βλέπουμε, από μόνο του το πλεκτό μας αρχίζει και στρίβει. Συνεχίζουμε λοιπόν μέχρι το τέλος της σειράς μας. Κάνουμε και τους τελευταίους μας πόντους. Βλέπουμε λοιπόν ότι από μόνο του το κορδονάκι μας έχει αρχίσει να στρίβει. Λοιπόν, κόβουμε το νήμα μας. Το δένουμε κόμπο με το αρχικό που περισσεύει. Έχουμε λοιπόν τα 2 κομματάκια με το σπιράλι, ένα κόκκινο και ένα άσπρο και τώρα θα τα συναρμολογήσουμε για να κάνουμε το μπαστούνάκι μας. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε ένα συρματάκι για να μπορέσει να πάρει σχήμα και τα ενώνουμε μεταξύ τους. Ενώνουμε πάνω στην άκρη του σύρματος τις 2 άκρες των 2 σπιράλ και το γυρίζουμε για να σταθεροποιηθούν, να μην φύγουν. Και ξεκινάμε τώρα να στρίβουμε γύρω γύρω τα 2 σπιράλ μας. Μία το κόκκινο έτσι ώστε να μπαίνει το ένα μες στο άλλο και να γίνονται μία σειρά με κόκκινο, μία σειρά με άσπρο. Τα γυρίζουμε γύρω γύρω από το συρματάκι και γύρω γύρω και μεταξύ τους. Το τυλίξαμε. Το πιο δύσκολο σε αυτή την κατασκευή δεν είναι να πλέξουμε τα κορδονάκια μας, γιατί όπως είδατε ήταν πάρα πολύ απλά. Το πιο δύσκολο είναι να τα τυλίξουμε γύρω από το συρματάκι, έτσι ώστε να είναι ομοιόμορφα να είναι ομοιόμορφα οι στροφές τους, να φαίνονται ομοιόμορφες.
Αφού καταφέραμε και το γυρίσαμε λοιπόν και το φτιάξαμε ομοιόμορφο, λυγίζουμε το πάνω μέρος του να μοιάζει με μπαστούνάκι. Και στερεώνουμε το κάτω μέρος, τις κλωστές που περισσεύουν. Με τις κλωστές που περισσεύουν θα στερεώσουμε τα δύο νηματάκια πάνω στο σειρματάκι, ώστε να είναι ενωμένα και να μην φεύγουν. Βάζουμε λοιπόν με την κόκκινη κλωστούλα λοιπόν μέσα και από το άσπρο για να στερεωθεί και την κρύβουμε μέσα στα κόκκινα σημεία του πλεχτού να μην φαίνεται. Και την κόβουμε. Αφού δώσουμε στο μπαστούνάκι μας το σχήμα ακριβώς που θέλουμε, κόβουμε το σειρματάκι που μας περισσεύει και το υπόλοιπο το γυρίζουμε για να στερεωθεί. Και το υπόλοιπο το γυρίζουμε για να στερεωθεί το μπαστούνάκι μας, να μην φεύγουν τα νήματα. Μπορεί να χρειαστεί να διορθώσετε πολλές φορές τις στροφές των σπιράλ μέχρι να έρθουν στη σωστή τους θέση και να είναι ομοιόμορφα επάνω στο σειρματάκι. Μπορούμε να το κρεμάσουμε έτσι στο δέντρο μας ή να του βάλουμε και ένα χρυσό κρεμαστράκι για να το κρεμάσουμε από τα κλαδιά. Αυτό είναι το ζαχαρωτό μας, φίλοι μου. Όπως είδατε είναι πάρα πολύ εύκολο, μπορεί να το κάνει και ο πιο αρχάριος. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.